Καλησπέρα παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και όπως θα έχετε ήδη δει από τον τίτλο, σήμερα πάμε στο Sneakerness, είναι 12 Οκτώβρη, πάμε να δούμε ποιους θα πετύχουμε, να δούμε τι παπούτσια θα έχουν, συλλεκτικά, τι άλλα event θα γίνουν εκεί πέρα και θα σας δείξω και τι φοράω. Let's go! Meat. Yeah, boy. Πώς λένε, ωραίες σκυλίδες, φοράω επί of white, περσινό release, τα yellow. Nice, οκ, και εμείς εδώ πέρα τη φοράμε. Κριτέ, Νικό, Νικό, πάμε. Λοιπόν, με το 1, με το 2, με το 3. Πρώτη pop, αυτό το strike, έτσι εδώ πέρα, λίγο, σιγουράκι. Αυτό πάνω μου είναι λίγο. Καλό είναι. Είναι καλό. Ω, χάικα. Καλό είναι! Είμαστε εδώ με την Εύα και θα μας κάνει ένα outfit check στο Sneakerness 12 Οκτώβρη. Λοιπόν, Εύα, καλησπέρα. Τι έχουμε και τι φοράς σήμερα, τι ροκάρεις? Λοιπόν, ροκάρω ένα κορτές τοπάκι, κορτές boxers, George της φίλης μου, μία ζώνη Adidas, Lightnings και Nike Socks. Εντάξει, τα δεσάρια είναι ό,τι καλύτερο. Ευχαριστούμε πολύ. Αυτά. Λοιπόν, Φώτη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Είμαστε εδώ στο Sneakerness. Λοιπόν, πες μας λίγο τι φοράς. Λοιπόν, φοράω κάποια δαχτυλίδια, τα οποία είναι custom made, βασιλικό. Okay.
Έχω ένα watch, moonwatch βασικά του χρόνου. Nice. Έχω ένα t-shirt από Vigor. Έχω από Be Unusual ένα μπασκετικό έτσι ας πούμε σορτσάκι. Από Be Unusual πάλι καλτσούλες. Και αντιές σήμερα τα RM, τα Sylvesters, αμπάει. Το παπούτσια είναι το. Ευχαριστώ πολύ. Καλά. Εμείς ευχαριστούμε όρθια, διότι μας έδωσες την ευκαιρία να αποδείξουμε για άλλη μια φορά την αξία μας. Γεια σας και πάλι. Κάπου εδώ θέλω να σας πω ότι φτάνουμε στο τέλος του βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Θα είναι βασικά μια ξέχαστη εμπειρία για μένα, γιατί πέρασα πάρα πολύ όμορφα, γνώρισα πάρα πολύ καλούς ανθρώπους, influencers και γενικά του είδους μου που τους αρέσουν τα παπούτσια κτλ. Είδα φοβερά παπούτσια, φοβερά ρούχα. Αυτά, και σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας ζητήσω να κάνετε ένα subscribe, γιατί σύντομα έχετε βίντεο από τη Θεσσαλονίκη που θα πάμε με το σχολείο εκδρομή για μια βράβευση, όπου βγήκαμε πρώτοι σε όλη την Ελλάδα. Το περιοδικό μας βγήκε πρώτο σε όλη την Ελλάδα. Και ένα follow φυσικά στο Instagram και στο TikTok που ανεβάζω συνέχεια πολύ content. Τα λέμε την επόμενη φορά. Κάντε subscribe για να δείτε το επόμενο βίντεο πρώτοι.